Η ζωή έχει ελάχιστη ευτυχία, αρκετή δυστυχία και πολύ περισσότερη ανία. Ο άνθρωπος που είναι πολύ ευτυχισμένος δεν έχει λόγο να ασχοληθεί με την τέχνη. Καλύτερα θα κάνει να χαρεί την ευτυχία του. Ο άνθρωπος που είναι πολύ δυστυχισμένος ή που νιώθει πολύ δυστυχισμένος πάλι δεν έχει λόγο να ασχοληθεί με την τέχνη. Αν δεν έχει λόγο να αυτοκτονήσει, πάντως έχει λόγο να οδύρεται. Αυτός που ασχολείται με την τέχνη είναι αυτός που βλέπει τη δυστυχία, αλλά αρνείται ότι η δυστυχία είναι ο κανόνας και παλεύει εναντίον της. Και αυτός είναι ο δημιουργός. Ο δημιουργός πάλι δημιουργεί όχι σε κατάσταση ευτυχίας ή δυστυχίας, διότι σε κατάσταση ευτυχίας απολαμβάνει την ευτυχία του και έτσι πρέπει, και σε κατάσταση δυστυχίας δεν μπορεί να αντιδράσει σε αυτήν αφού καταραίει από το βάρος της. Η δημιουργία γίνεται όλες τις υπόλοιπες στιγμές που ευτυχώς είναι οι περισσότερες. Τις στιγμές που βρίσκονται ανάμεσα στην ευτυχία και στη δυστυχία. Σε αυτές τις στιγμές όμως ο καλλιτέχνης βάζει αυτά που έζησε τις στιγμές της ευτυχίας και της δυστυχίας. Άρα ζεις και με αυτά φορτίζεις και φορτώνεις το έργο σου όλες τις υπόλοιπες στιγμές. Εν τέλει όμως η προσπάθεια να απαντήσεις στο δίπολο ευτυχίας-δυστυχίας με το έργο τέχνης, με το δημιούργημά σου, είναι πάντα μια θετική απάντηση. Αλλιώς δεν θα την έκανες. Δεν θα μπορούσε δηλαδή κανείς να εργαστεί για να αναπαραγάγει και να καταλήξει στη δυστυχία. Γι' αυτό και το έργο τέχνης είναι πάντα θετικό, πάντα μεγαλοπρεπές, πάντα ανυψωτικό, ακριβώς γιατί αποτελεί αυτή την απάντηση. Από την άλλη πλευρά είναι γεγονός ότι η ευτυχία διασώζει το κορμί μας, την υγεία μας, και η δυστυχία το καταστρέφει. Από την άλλη πλευρά όμως, όσα άλματα έχουμε κάνει στην βελτίωση της πνευματικότητάς μας, έχουν γίνει μέσα από τις αντιξοότητες της ζωής. Αυτές βοηθούν το πνεύμα. Και όλος ο αγώνας είναι να φτάσουμε όσο γίνεται πιο μακριά τη διάρκεια της ζωής μας, προστατεύοντας το σώμα και καλλιεργώντας το πνεύμα, που είναι δύο πράγματα που κινούνται συνήθως προς αντίθετες κατευθύνσεις.